βρίσκεται το παιδί μου. Ο Θανάσης είναι στα χέρια του Θεού. Άμα δεν ήταν στα χέρια του Θεού, δεν θα ερχόταν και να μου μιλούσαν το βράδυ. Φώνασα, μου το σκότωσαν και μου το έφεραν εδώ, μου το σκότωσαν και μου το έφεραν εδώ. Εγώ ήξερα τι έλεγα. Δεν δεχόμαστε αυτή τη συγκάλυψη και την απάτη. Λοιπόν, η Ανδριάννα Νικολάου βρίσκεται μαζί μας, την καλωσορίζουμε. Είναι το τρίτο μας πρόγραμμα αφιερωμένο στο θέμα του Θανάση, Ανδριάννα μου. Αλλά έχουν μεσολαβήσει πολλά πράγματα και εγώ θα επιμείνω λίγο στο θέμα του καρκίνου που περνάς. Πιστεύεις ότι συντρέχει... Δυστυχώς έχει ξεσπάσει και καρκίνο σε σένα όλα αυτά τα χρόνια. Η αρρώστια χωρίς να το καταλάβω μετά από τον ψυχοφθόρον αγώνα μου. Που έχω περάσει τώρα εδώ και 4 χρόνια. Σου πρόσφεραν το θάνατο του παιδιού σου ως αυτοκτονία, ναι. Ενώ εσύ κάνεις μια μάχη για να αποδείξεις αυτό που το ένστικτό σου, αλλά και η γνώση γύρω από όσους ξέρουν τον Θανάση και από όσα γνωρίζουν κόσμος πολύς για τον Θανάση, ότι δεν επρόκειτο η αυτοκτονία. Και έρχεται τώρα και ο ιατροδικαστής για να επικυρώσει αυτή την δική σου άποψη. Μάλιστα. Λοιπόν, Ανδριάννα Νικολάου είναι η μητέρα του Θανάση Νικολάου, που πέθανε με τον χειρότερο τρόπο, αδιαευκρίνιστο τρόπο, για να πούμε την αλήθεια, το Σεπτέμβριο του 2005, στα 26 του χρόνια, καθόν χρόνο υπηρετούσε τη στρατιωτική του θητεία. Να καλωσορίσουμε την φίλη της οικογένειας, την Ελένη Κυρατζή, την δικηγόρο μας, την Ελένη Βραχήμη, καθώς επίσης και τον Δ. Ορφέα Περίδη. Το έχω Περίδη, που είναι διδάκτορας της Ιατρικής Σχολής Πανεπιστημίου Αθηνών και ιατροδικαστής. Λοιπόν, πάμε διαφημίσεις, επιστρέφουμε. Ένα μόνο σημείο, Ανδριάννα, θέλω να μου πεις. Μάλιστα. Είπες, και θα το ακούσουμε και στη συνέχεια, κάθε βράδυ λες σου μιλά ο Θανάσης. Μάλιστα. Και χθες το βράδυ ακόμα ήρθε. Ήτανε στο κρεβάτι ξαπλωμένος και πήγα και τον σκέπασα και έκανε λίγο κάτω τα σκεπάσματα από πολύ κοντά στο πρόσωπο του και μου λέει, «Μαμ, θέλω να σε βλέπω». Ναι. Και τα έκαμε κάτω έτσι για να με βλέπει. Και σκληρή κουβέντα να σου πούν για το γιο σου ότι αυτοκτόνησε. Πολύ σκληρό, γιατί αν το παιδί μου ήταν να φτάσει σε έτσι σημείο, πρώτα απ' όλα θα το γνώριζα εγώ. Είχατε τόσο στενή σχέση. Ναι, ναι. Το ένστικτο της μάνας είναι the best proof. Δεν γνώριζα εγώ το παιδί μου να σηκωθεί το πρωί, να ξεκινήσει. Μάλιστα. Λοιπόν, θα πάμε διαφημίσεις. Στο στρατό και να μου βρεθεί νεκρός στα καλά καθούμενα, φεύγοντας από το σπίτι ήρεμο και να μου πούνε άλλα τον άλλο, είναι απαράδεκτο. Και το πιο ωραίο είναι ότι όλα αυτά τα έχεις αποδείξει, αλλά κανένας δεν τα δέχτηκε. Υπάρχουν τα στοιχεία, τα ευρήματα και τα γεγονότα μιλούν από μόνα τους, τα οποία δεν έχουν ληφθεί υπόψη δυστυχώς. Μάλιστα. Θα επιστρέψουμε, Ανδριάννα μου, από τις διαφημίσεις και θα σε ακούσουμε για να δούμε και πού βρίσκεται αυτή η υπόθεση. Μάλιστα. Μείνετε μαζί μας. Ο Θανάσης Νικολάου, παιδί μεταναστών, ήρθε από την Αυστραλία όταν τελείωσε τις σπουδές του στην αρχιτεκτονική με το όνειρο να ζήσει